Σήμερα θα σας δείξω χειροποίητα δερμάτινα πορτοφόλια από Pull-Up Vintage Leather. Έχω 3 διαφορετικά, έλα να σας δείξω. Σχετικά διαφορετικά. Στην ουσία είναι το ίδιο σχέδιο, απλώς το κούμπομα αλλάζει. Εδώ έχω ένα το οποίο έχει εσωτερικό κουμπωματάκι με εξωτερικό κούμπομα, όπως είναι αυτό, και χωρίς το κουμπωματάκι. Όλα αυτά, φίλοι μου, είναι χειροποίητα, κομμένα, ραμμένα, αποκλειστικά στο χέρι. Λοιπόν, ας το γεμίσουμε λίγο να σας δείξω πώς είναι η χωρητικότητα. Θα βάλω μέσα μερικά εκατοστάρικα και 50, έτσι να το γεμίσω μέσα για να σας δείξω πώς είναι γεμάτο στην ουσία. Η χωρητικότητα είναι αρκετά μεγάλη και είναι βαθύ το σχέδιο, έτσι ώστε όταν μπαίνει το χαρτονόμισμα μέσα να μην προεξέχει προς τα έξω, δηλαδή πώς είναι σε μερικά πορτοφολάκια, να μπαίνει μέσα και να κάθεται. Λοιπόν, έχουμε και λέμε 3 βασικές θέσεις έχουμε για τις καρτούλες, τα οποία τα κοιτάνε και τα 3, δηλαδή προς τα μέσα, οπότε δεν υπάρχει κίνδυνος να σου πέσει ή να το χάσεις πουθενά. Και μια κρυφή θέση εδώ πέρα που μπορείς να κρύψεις 1-2 καρτούλες παραπανίσιες, ας πούμε, εδώ. Και ψηλά εννοείται. Να πιάσουμε μερικά ψηλά και θέση για ψηλά. Το συγκεκριμένο το δερματάκι είναι το Pull-Up, το Vintage, το Leather, το οποίο, φίλοι μου, είναι σε καφέ απόχρωση με επικάλυψη από πάνω κερί, γι' αυτό και κάνει έτσι ωραία νερά και το ήχο. Φοβερό. Είναι πάρα πολύ ωραίο και βολικό σχέδιο για τα ευρώ που κουβαλάμε γενικώς εμείς. Τώρα κατά προτίμηση, κάποιοι προτιμάνε χωρίς το κουμπωματάκι, κάποιοι προτιμάνε με εξωτερικό κούμπομα. Άμα γεμίζεις πάρα πολύ το πορτοφόλιο, εγώ θα πρότεινα με εξωτερικό κούμπομα. Άμα δεν γεμίζεις πάρα πολύ, με εσωτερικό κουμπωματάκι είναι πολύ βολικό. Το δέρμα που χρησιμοποίησα εδώ πέρα, φίλοι μου, είναι 1,6 mm πάχος απ' έξω και 1,4-1,2 είναι από μέσα. Το κάνω συνήθως για να μην παχαίνει πάρα πολύ η κατασκευή, γιατί στο χειροποίητο δερμάτινο γενικώς χρησιμοποιούμε εμείς χοντρό δερματάκι, όχι εκείνο το τσιγάρο χαρτό. Και εκτός από καφέ, που τα διαφημίζω τώρα, βέβαια έχω και τα μαύρα κλασικά με διάφορους συνδυασμούς, κόκκινο, κίτρινο, πράσινο, δηλαδή μια μικρή λεπτομέρεια, ή total black που προτιμάνε πάρα πολύ. Όλα αυτά, φίλοι μου, βλέπετε είναι, ξαναλέω, κομμένα, ραμμένα αποκλειστικά στο χέρι, χωρίς μηχανήματα, χωρίς τίποτα. Όσοι ενδιαφέρεστε, φίλοι μου, και είστε Θεσσαλονίκη, μπορείτε να περάσετε από το κατάστημα από Παντοπούλου 25, Μπεζεστένη, Θεσσαλονίκη Κέντρο, ξαναλέω. Ή άμα είστε μακριά, Αθήνα, Κύπρο, Γερμανία, φίλοι μου, μπορούμε να σας κάνουμε αποστολή εκεί που θέλετε εσείς. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου στέλνοντας μήνυμα στο Viber ή WhatsApp στα τηλέφωνα που αφήνω εδώ πέρα, ή στέλνοντας προσωπικό μήνυμα στο TikTok, στο προφίλ μου, που πάλι αναγράφονται όλα τα στοιχεία μου. Όσοι ακούσατε μέχρι το τέλος, φίλοι μου, είναι στα 65 ευρώ αυτά που διαφήμισα. Αυτά, φίλοι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας.